Πάτιες δημιουργεί για τον Παναθηναϊκό. Του δίνουν το τρίποντο ερυθρόλευκοι. Σουτάρει για 3. 3-0 από τον Ρόκο Λένι Ιούκιτς, ο οποίος έκανε και μια πολύ συναισθηματική δήλωση. Το 3-0 παραμένει. Παίρνει την μπάλα χαμηλά ο Λάσμε και μόνος του φάτσα με το καλάθι. Αρχίζει να χτυπάει τη front line του Ολυμπιακού. Ήταν καταλυτική η παρουσία. Ιούκιτς. Σκρινάρει ο Γκίστ. Σουτάρει και πάλι ο Κροάτης. 8-0. Χαρακτηριστικό δύο φορές. Η άμυνα είναι αυτή που λέμε παίζει καλά και με τον Γκίστ. Ο Διαμαντίδης θα μπορέσει να γίνει αποτελεσματικός. Πασάρει και κόβεται ο Πρίντιες από το Λάσμε. Ούκιτς θέλει να φτάσει μέχρι το drive. 15 από τον Ρόκο Λένι Ούκιτς. Ούκιτς που είναι ο απόλυτος πρωταγωνιστής μέχρι στιγμής για το Παναθηναϊκό. Έχει πετύχει 8 πόντους και έχει και μια βολή. Πασάρει τώρα στον Κάρι. 5 δεύτερα ακόμα για την επίθεση του Παναθηναϊκού. Ο Γκουίν 15-14 από τον Άρτη Γκουίν, ο οποίος είναι καλός σουτέρ 3 πόντων. Το ΆΚΑ σήμερα. Θυμίζουμε ότι ο Παναθηναϊκός προηγείται με 1-0 στη σειρά. Ο Ούκιτς σουτάρει για 3 και τώρα δικαιώνεται 19-21. Μεγάλη προσπάθεια και μεγάλη αποτελεσματικότητα από τον Κράτη. Μπροστά του ο Σπανούλης. Βγαίνει και ο Σερμαντίνη. Ο Κάρι πασάρει για τον Διαμαντίδη. Ο Διαμαντίδης από τα 6,75 δικαιώνεται αυτή τη φορά για την επιλογή του. 22. Αμυντικά πάντα είναι έτσι κι αλλιώς. Κάθε χρόνο βγαίνει MVP στην Ευρωλίγκα. Ο Πρίντες δέχεται μπλοκ από τον Γκίστ. Εντυπωσιακή φάση. Είναι 8 πόντους μέχρι τώρα. Και αυτή είναι εκείνη του Σπανούλη που την κάνει και εξαιρετικά. έχει μοιράσει και 2 assist. Διαμαντίδης. Διαμαντίδης για τον Γκίστ. Εντυπωσιακό το highlight. 24-29 από τον James Γκίστ. Ο Διαμαντίδης στη θέση του Σπανούλη. Προσπαθεί με το Διαμαντίδης. Και ενώ βλέπουμε τον μπλοκ του Γκίστ στον Πρίντεζη. Δημότητας με πολύ μεγάλο βάρος και ευθύνη στις πλάτες όλων. Ο Ούκιτς προσπαθεί να αποστάρει τον Σλούκα. Θα κάνει το ραβερσέ και θα δικαιωθεί για αυτή τη δύσκολη προσπάθεια. 26. Σκρινάρει ο Γκίστ. Έγινε αλλαγή. Θα πάει να παίξει ανοιχτά μάλλον. Ο Ούκιτς θα σπάσει την μπάλα για τον Μπράμο. Σουτάρει από μακριά ο ομογενής γκάρ. 29-31. Μειώνει ο Παναθηναϊκός στους 2 πόντους. Υπάρχει time out. Επιστρέφουμε πάρα αυτά. Το πρόβλημα. Ο Λάσμε για τον Γκίστ και τώρα ο Ούκιτς. Μπράμος. Ούκιτς θα σουτάρει από τα 6,75 ο Κροάτης και δικαιώνεται 33-34 από τον Ρόκο Λένι Ούκιτς. Μοναδικός Ζεψίβιος έχει το ντουέτο του, τον παίκτη του μαρκάρι. Να το κάθομα από τον Λάσμε. 35-36 και πάλι στον πόντο ο Παναθηναϊκός. Ο Κατσίβελης δέχεται φάουλ από τον Διαμαντίδη. Μπράμος θέλει να απαντήσει. 38-39. Άνοιξε το παιχνίδι, άλλαξε ο ρυθμός. Πατάνε καλύτερα οι δύο ομάδες μέσα στο παρκέ και ανέβηκε πολύ και η ποιότητα του παιχνιδιού. Υψηλό ποστό του Παναθηναϊκού. 8-41 με τον Χάινς, ο οποίος έχει τώρα 6 πόντους. Ο Μπράμος από την άλλη γωνία για 3, ξανά μέσα. Ισόπαλο σκορ. Διαφορετική εικόνα του ντέρμπι σε σχέση με το πρώτο ημίχρονο. Μπράμος, τον παρακολουθεί ο Περπέρογλου. Πασάρει ο Μπράμος για τον Κάρι. Κακή συνεννόηση εκεί της αδύνατης πλευράς στον παιχτό του Ολυμπιακού. Για τον Άτης χαμηλά. Έχει πίσω τον Γκίστ, τον αδειάζει. Μπλοκ από τον Λάσμε. Στο πολύ ψηλό σημείο. Πέφτουν 2 παίκτες. Κάρι. Ο Κάρι θα κάνει ένα σλάλομ. Θα δώσει για τον Γκίστ. Ο Αμερικανός Κάρι για 3 και δικαιώνεται. 48-43 από τον James Γκίστ. Τσατσαρίζει για τον Αμερικανό τον Κάρι, ο οποίος βρίσκει διάδρομο. Πολύ δύσκολο το καλάθι του μπροστά από 2 παίκτες του Ολυμπιακού. Για να δούμε, Λό θα πάρει την μπάλα. Επαναφορά από το Χάιν στο Λό. Κυνηγάει ο Γκίστ. Ο Λό θέλει να φτάσει μέχρι μέσα. Μπλοκ από τον Γκίστ. Αυτή η τάπα θύμισε πάρα πολύ την τάπα του Χάιν στο Λονδίνο.
Τρομερό το μπλοκ. 53-45, 0,3 είναι το highlight του μάτς εδώ. Παραπάτησε και λίγο ο Χάινς. Έχασε λίγο την... Εντάξει, φαίνεται ακόμα δεν είναι έτοιμος. Μα είναι λογικό. Είναι και ένα παιδί το οποίο αυτά τα σουτ συνήθως τα βάζει. Ο Διαμαντίδης για τον Γκίστ. Ο Γκίστ σε σουτ 3 πόντων. Έρχεται με follow. Ο Κάρι θα κερδίσει τον αέρα τους αντιπάλους του. Τσατσαρίς για τον Διαμαντίδη μόνος του. Ο αρχηγός του Παναθηναϊκού. Σίδερο αλλά επιθετικό rebound. Νέο τρίποντα από τον Διαμαντίδη. 58-55. Ο Διαμαντίδης το ήθελε αυτό το τρίποντο. Τώρα αλλάζει το σκορ. Προσπαθεί γρήγορα ο Ολυμπιακός. Ο Σπανούλης δέχεται μπλοκ και από Ματσούλης και από Ούκιτς. Γκρινιάζει, διαμαρτύρεται. Ανάμινα. Ο Ολυμπιακός έχει δίκιο να διαμαρτύρεται για την προηγούμενη φάση με το Χάινς. 60-52. Μπράμος για τον Λάσμε, θα καρφώσει ο Γκαμπονέζος. 62-52. Αλλά και 7 rebound. 40 δεύτερα Σπανούλης για τον Παπα-Νικολάου. Ο Παπα-Νικολάου τώρα για 3. Rebound αμυντικό από τον Γκίστ. Ήταν λογικό ότι ο Ολυμπιακός θα έψαχνε το τρίποντο. 63-52. Παγίδες από τον Σλούκα και τον Περπέρογλου στον Μπράμο. Μόνο η ΑΕΚ μία φορά. Εννοώ ποτέ στο ζευγάρι αυτό του Ολυμπιακού και του Παναθηναϊκού. Ούτε τώρα ο Ολυμπιακός. 63-52. 10 δευτερόλεπτα ακόμα. Ο Διαμαντίδης, έχω την εντύπωση ότι δεν θα πάει σε επίθεση. Είναι και το τελικό σκορ, κυρίες και κύριοι. 63-52. 2-0 από τον Παναθηναϊκό, ο οποίος προχθές το βράδυ έσπασε την έδρα των Ερυθρόλευκων. Νίκησε με 64-51. Ο τρίτος τελικός θα γίνει την Τετάρτη το βράδυ στις 9. Ζωντανή μετάδοση από την ΕΤΕΝΑ. Παναθηναϊκός στο 2-0. Ο Ολυμπιακός θα πρέπει τώρα να απαντήσει την Τετάρτη, εάν θέλει να μείνει ζωντανός στο κόλπο. Στον αθλητισμό ποτέ δεν λες κάτι ότι τελειώνει, αν πραγματικά δεν έχει τελειώσει. Απλά η κατάσταση τώρα είναι υπέρ του Παναθηναϊκού. Ο Ολυμπιακός έχει ακόμα την ευκαιρία του να